Yeah. Μια ιστορία από το σχολείο για ένα project που έγινε μάθημα. Κουπλέ εμένα. Ήταν μια ωραία μέρα μέσα στην τάξη. Μπαίνει η καθηγήτρια και κάτι πάει να αλλάξει. Λέει θα κάνουμε project, μια μικρή ταινία. Κι εγώ χωρίς δεύτερη σκέψη μπήκα με φιλοδοξία. Στην αρχή όλα καλά, βρήκα και το ρόλο μου. Μα κάποιοι δεν το θέλανε, το ένιωθα στον τόνο τους. Μα είχα εμπιστοσύνη στα λόγια που είχε πει. Θα παίξουν όλοι όσοι θέλουν στην ταινία αυτή. Ξεκίνησαν οι πρόβες, όλα μοιάζαν σωστά. Μα δεν ήξερα ακόμα τι θα έρθει μετά. Ένα χαμένο project, μια χαμένη εμπιστοσύνη. Όταν κάποιοι κοίτανε μόνο τη δική τους ευθύνη. Μιλούσαν για ομάδα μα έπαιζαν αλλιώς. Και τελικά κατάλαβα ποιος ήταν αληθινό. Ένα χαμένο project, μα μεγάλο μάθημα. Όταν πέφτουν οι μάσκες και βλέπεις το πρόσωπο κατάματα. Κατάματα. Ξαφνικά αλλάξανε τα λόγια του σεναρίου. Χωρίς να με ενημερώσουν, το μαθά στο σχολείο. Σαν να μην έφτανε αυτό, είχαν κι ομαδική. Για ώρες και για πρόβες, μα χωρίς εμένα εκεί. Το έμαθα τυχαία μετά από πολλές μέρες. Πιέσα για να μπω, μα ήταν ήδη αργά οι σκηνές. Κάνανε πρόβες μέσα στο σχολικό ωράριο. Κι όλους τους καλούσαν εκτός από εμένα στο σενάριο. Κι όμως εγώ ήμουν εκεί, βοηθούσα όσο μπορώ. Στα εξωτερικά γυρίσματα ήμουν πάντα παρόν. Ένα χαμένο project, μια χαμένη εμπιστοσύνη. Όταν κάποιοι κοίτανε μόνο τη δική τους ευθύνη. Μιλούσαν για ομάδα μα έπαιζαν αλλιώς. Και τελικά κατάλαβα ποιος ήταν αληθινό. Ένα χαμένο project, μα μεγάλο μάθημα. Όταν πέφτουν οι μάσκες και βλέπεις το πρόσωπο κατάματα. Κατάματα. Και το ευχαριστώ ήταν να μου πάρουν το ρόλο. Κι αυτό το έμαθα πάλι τυχαία από τον κόσμο. Όπως τυχαία έμαθα πως τελείωσαν τα γυρίσματα χωρίς καν με φωνάξουν στις τελευταίες στιγμές. Ούτε στο μοντάζ, ούτε σε τίποτα μετά. Ενώ όλους τους άλλους τους καλούσαν κανονικά. Πήγα και ζήτησα εξηγήσεις από την ίδια. Μα οι απαντήσεις της ήταν λόγια χωρίς ουσία. Μου είπε έχασες μια πρόβα, μα θυμάμαι καθαρά. Όταν ζήτησα συγγνώμη είπε δεν πειράζει, όλα καλά. Κι εγώ κατάπια πολλά, μα όχι την κοροϊδία. Ούτε την αδικία, ούτε τέτοια ιστορία. Ένα έχω να πω σε όλους σας τελικά. Ντροπή σας που κοιτάξατε μόνο την πάρτι σας ξανά. Γιατί ένα project μπορεί να είναι μικρό, μα ο χαρακτήρας του ανθρώπου φαίνεται εκεί ακριβώς. Ένα χαμένο project, μια χαμένη εμπιστοσύνη. Όταν κάποιοι κοίτανε μόνο τη δική τους ευθύνη. Μιλούσαν για ομάδα μα έπαιζαν αλλιώς. Και τελικά κατάλαβα ποιος ήταν αληθινό. Ένα χαμένο project, μα μεγάλο μάθημα. Όταν πέφτουν οι μάσκες και βλέπεις το πρόσωπο κατάματα.